Γεια σας Πουπίνια, τι κάνετε? Καλά είστε? Καλά είμαι και εγώ. Λοιπόν, όπως βλέπετε σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι που το λένε Τρελός Δάσκαλος. Και όπως βλέπετε το έχω... Δεν είναι τελείο παιχνίδι, αλλά το βλέπω για πρώτη μου φορά, το κατέβασα για πρώτη μου φορά. Θα πατήσουμε play. Έχω πάρα πολλά level να τα κάνω. Θα παίξω τώρα ένα μάτς. Μου λέει οκ, να και αυτός είμαι εδώ εγώ. Δεν πρέπει να με πιάσει. Άλλος εκεί. Τέλεια. Θα με βρει. Έρχεται. Εντάξει, δεν μπορεί να με βρει από μακριά γιατί είναι τυφλός. Γάμο αυτό. Ελπίζω να μείνει κάπου. Τώρα μέχρι να βρω κάτι. Αυτό το παιχνίδι παλιά το έχει παίζει και ο αδελφός μου. Όπως βλέπετε πάλι αυτό το παιχνίδι. Να. Κάτι που λέει. Ένα βιβλίο. Να. Τώρα λέει. Σπατήσω. Να λέει 5 και 19. Πρέπει να δούμε πώς θα το κάνω τώρα αυτό. Λοιπόν, όπως βλέπεις έχω 19 και 5 στο μυαλό μου κάνω 19 20, 21, 22, 23, 24 είναι ο αριθμός. Το βρήκα, σωστό ήταν. Λοιπόν, μετράω. Έχω 19. Χαλιάνε. Τυχαίο. Τέλεια, το καταφέραμε. Είναι νύχτα τώρα. Είμαι σε ένα μεγάλο σχολείο. Δεν μπορεί να με βρει. Όπως βλέπετε, γιατί έχω κρυφτεί, έγινα όρτος θανάτους. Εδώ είναι. Δεν με είδε. Έχω ένα πρόβλημα. Θα το κάνω. Λοιπόν, έχω 12 στο μυαλό μου. 12, 13, 14, 15, 16, 19. Είναι 19. Σωστό. Καλύτερα γιατί αυτό δεν ξέρω τι είναι. Αν είναι 14 και 13, 16. Τέλεια παιδιά. Έκανα ένα λάθος και 2 σωστά. Πατάμε next γιατί το τελειώσαμε αυτό. Πατάμε ok. Τώρα όπως βλέπετε είμαι σε μια τάξη δασκάλων. Δεν μπορώ να με βρει επειδή είναι νύχτα. Ηρεμήστε. Γρήγορα να φύγω. Να μην με δει. Νομίζω τώρα παιδιά μου θα με δει. Ο τρελός ο δάσκαλος μπορεί να με δει. Δεν ξέρω. Δεν μπορεί. Κι άλλη τάξη. Μπορείς να πας. Κάπου εκεί είναι.
Κάτσε, περίμενε, παιδιά. Νάτος. Νάτος, παιδιά, εδώ ήταν. Α, δεν το πρόσεξε, ήταν μέρα. Εντάξει, οκ, 5%. Δεν πειράζει, παιδιά. Όπως βλέπετε, παιδιά μου, είμαι σε ένα μεγάλο σχολείο. Όπως βλέπετε, τώρα να δούμε πού να πάμε. Νάτος, όχι, όχι, μη. Ρε φίλε, με έπιασε. Time hip. Είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό το να δυναμώσω τη φωνή. Λοιπόν, όπως είπαμε, είμαι σε μια τάξη. Τώρα μέχρι να βρω και να τραπετέψω. Τώρα, εδώ είναι. Όχι. Κάτσε, δεν είναι νύχτα. Ίσως να μην είναι εδώ πέρα. Αόρατος, γιατί μπορεί να είναι κάπου εδώ πέρα. Όπου υπάρχουν τέτοια σημαίνει πως πάει ο δάσκαλος. Τι μπορεί να κάνει τώρα αυτός. Πού πας. Πού πάει αυτός ρε. Ρε φίλε, έλα εδώ. Νάτος. Άστε εδώ ήταν τη σύνορα. Με είδε. Μην. Ξέρουμε ήδη πως διάβασε. 17-3. 7. Λέμε 7. Βγάζω 3 και μου μένουν 4. Τώρα να κάνουμε ένα. Βγάζω ένα. Πως τι θα μου μείνει. 0. Δεν ξέρω αν είναι σωστό. Α, το μπέρδεψα λίγο ρε. Το 15 βγάζω 3. 5. Κάτσε, θα ξεκινήσω. Αφού δεν έχω θα βάλω 0. 5 βγάζω 3. 2. Κάτσε να το βρω. Πού είναι το 2. Πού είναι το 2 ρε. Να το. Δεν πειράζει. Το μπέρδεψα λίγο. Τώρα να δω παιδιά μου που πήγε. Και πάλι να το βρω. Έλα ρε φίλε, πού είσαι. Λοιπόν, αυτό θα είναι άλλο ένα τελευταίο μάτς γιατί δεν μπορώ τώρα. Έχω λίγη μπαταρία. Γιατί είμαι... Πώς να σας το πω, από κινητό είμαι. Τώρα να το κάτσει, τώρα παιδιά μου να τον βρω. Τώρα. Εδώ είναι κάτι. Τι είναι αυτό ρε. Α, ναι, επειδή κάτι... Ρε φίλε, με έπιασε. Τι έκανα ρε και με είδε. Ωραία φίλε. Λοιπόν παιδιά μου, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε πάρα πολύ και όπως βλέπετε κάντε ένα εγγραφή στο κανάλι μας, προσθέστε ένα σχόλιο. Μου πείτε ποιος παιχνίδι σας άρεσε αυτά που έχω κάνει.
και πείτε μου ποιος σας άρεσε ένα από τους δύο, ή το παιδάκι, ο τρελός, ο δάσκαλος. Και αν μου θέλετε να μου πείτε αν σας φάνηκε πάρα πολύ αστείο ή όχι. Και αυτά. Καλή πρωτοχρονιά, χρόνια σας πολλά και καλή συνέχεια. Γεια σας.